Κλείστε για μια στιγμή τα μάτια. Φανταστείτε τον κόσμο μας, όχι σαν μια σταθερή αιώνια σκηνή, αλλά σαν την επιφάνεια ενός ατέλειωτου ωκεανού που φουσκώνει. Αυτή είναι η εικόνα του σύμπαντος που γνωρίζαμε. Ένα σύμπαν που διαστέλλεται, και μάλιστα όλο και πιο γρήγορα. Όμως πρόσφατα, από τα βάθη του κοσμικού ωκεανού, έφτασαν ψίθυροι. Ψίθυροι που μιλούν για αλλαγή. Για μια μυστηριώδη δύναμη που χάνει την ισχύ της. Ετοιμαστείτε, γιατί η ιστορία του σύμπαντος ίσως ξαναγράφεται αυτή τη στιγμή. Η ιστορία ξεκινά στις αρχές του 20ου αιώνα. Ο Έντουιν Χάμπλ, κοιτάζοντας μέσα από το τηλεσκόπιό του, παρατήρησε κάτι εκπληκτικό. Οι μακρινοί γαλαξίες δεν στέκονταν ακίνητοι. Απομακρύνονταν από εμάς σαν θραύσματα μιας αρχαίας έκρηξης. Το σύμπαν διαστελόταν. Για δεκαετίες, οι επιστήμονες πίστευαν ότι αυτή η διαστολή θα έπρεπε να επιβραδύνεται λόγω της βαρύτητας. Όμως, το 1998, η αλήθεια αποδείχθηκε ακόμα πιο παράξενη. Η διαστολή όχι μόνο δεν επιβραδυνόταν, αλλά επιταχυνόταν. Και ο ένοχος. Μια νέα αόρατη δύναμη που ονομάσαμε σκοτεινή ενέργεια. Αλλά τι είναι ακριβώς η σκοτεινή ενέργεια? Σκεφτείτε την σαν μια αντιβαρύτητα. Μια αποστική δύναμη, εγγενή στον ίδιο τον ιστό του χωροχρόνου. Ενώ η βαρύτητα προσπαθεί να ενώσει τα πάντα, η σκοτεινή ενέργεια τα σπρώχνει μακριά. Για πολλά χρόνια πιστεύαμε ότι αυτή η δύναμη ήταν σταθερή, αμετάβλητη. Μια κοσμική σταθερά, όπως την είχε οραματιστεί πρώτος ο Άινσταϊν. Ιδέα για εικόνα, μια οπτικοποίηση του χωροχρόνου που τεντώνεται από μια αόρατη δύναμη, ενώ οι γαλαξίες απομακρύνονται. Αυτή η ιδέα της σταθερής σκοτεινής ενέργειας έγινε ο ακρογωνιαίος λίθος του καθιερωμένου κοσμολογικού μοντέλου. Το ονομάζουμε λάμδα ψυχρή σκοτεινή ύλη ή λάμδα CDM. Το λάμδα αντιπροσωπεύει ακριβώς αυτή την κοσμολογική σταθερά. Ένα μοντέλο απίστευτα επιτυχημένο που εξηγούσε σχεδόν όλες τις παρατηρήσεις μας για το σύμπαν σε μεγάλη κλίμακα. Ήταν η ήρεμη, τακτοποιημένη εικόνα του κόσμου μας. Ιδέα για εικόνα. Ένα διάγραμμα πίτας που δείχνει τη σύνθεση του σύμπαντος. Περίπου 5% κανονική ύλη, περίπου 27% σκοτεινή ύλη, περίπου 68% σκοτεινή ενέργεια. Σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, το μέλλον ήταν προδιαγεγραμμένο. Το σύμπαν θα συνέχιζε να διαστέλλεται όλο και πιο γρήγορα για πάντα. Οι γαλαξίες θα απομακρύνονταν τόσο πολύ που τελικά θα εξαφανίζονταν από τον ορίζοντά μας. Το αποτέλεσμα θα ήταν ένα κρύο, σκοτεινό και μοναχικό σύμπαν. Ένα σενάριο γνωστό ως μεγάλη ψύχρα. Αυτή ήταν η ιστορία που λέγαμε. Όμως η φύση λατρεύει τις ανατροπές. Ιδέα για εικόνα. Μια καλλιτεχνική απεικόνιση ενός σκοτεινού και άδειου μελλοντικού σύμπαντος με ελάχιστα απομονωμένα φώτα. Οι πρώτες ρογμές στην εικόνα αυτή εμφανίστηκαν με τη μορφή μιας σύγκρουσης, μιας κοσμικής έντασης. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν διαφορετικές μεθόδους για να μετρήσουν τον ρυθμό διαστολής του σύμπαντος, τη λεγόμενη σταθερά του Χάμπλ. Το πρόβλημα. Οι διαφορετικές μέθοδοι άρχισαν να δίνουν ελαφρώς διαφορετικά αποτελέσματα. Μια μικρή διαφορά, αλλά στον κόσμο της κοσμολογίας, οι μικρές διαφορές μπορεί να κρύβουν τεράστιες αλήθειες. Ιδέα για εικόνα. Μια ζυγαριά εκτός ισορροπίας, με τη μία πλευρά να γράφει πρώιμο σύμπαν και την άλλη ύστερο σύμπαν. Η μία μέθοδος βασίζεται στην παρατήρηση του πρώιμου σύμπαντος. Στο φως που μας έρχεται από την εποχή λίγο μετά τη μεγάλη έκρηξη, την κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου. Αυτή η μέτρηση μας δίνει μια τιμή για τη διαστολή. Η άλλη μέθοδος κοιτάζει το σύγχρονο, κοντινό, σύμπαν, παρατηρώντας μεταβλητούς αστέρες και σουπερνόβα. Και αυτή μας δίνει μια άλλη, ελαφρώς υψηλότερη τιμή. Ιδέα για εικόνα. Δύο παράθυρα που βλέπουν στο χρόνο, ένα στο νεαρό, καυτό σύμπαν και ένα στο σημερινό με τους γαλαξίες. Αυτή η ασυμφωνία, γνωστή ως ένταση του Χάμπλ, είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της σύγχρονης φυσικής. Είναι απλά ένα στατιστικό λάθος.
Ή μήπως είναι η πρώτη απόδειξη ότι στο καθιερωμένο μοντέλο μας λείπει κάτι θεμελιώδες? Πολλοί επιστήμονες άρχισαν να υποψιάζονται το δεύτερο. Ίσως η σκοτεινή ενέργεια να μην είναι τόσο σταθερή όσο νομίζαμε. Ιδέα για εικόνα. Ένα ερωτηματικό που αιωρείται πάνω από τις εξισώσεις της κοσμολογίας. Και τότε ήρθαν τα νέα, πιο άμεσα δεδομένα. Μια ομάδα επιστημόνων, αναλύοντας παρατηρήσεις από 1600 κβάζαρ, τους υπερδραστήριους πυρήνες μακρινών γαλαξιών, βρήκε κάτι απροσδόκητο. Τα δεδομένα τους έδειχναν ότι στα τελευταία δισεκατομμύρια χρόνια η συμπεριφορά την εποχή της σκοτεινής ενέργειας μπορεί να μην ήταν σταθερή. Έμοιαζε να αλλάζει. Ιδέα για εικόνα. Ένα τηλεσκόπιο στη Γη να λαμβάνει φως από ένα μακρινό λαμπρό κβάζαρ. Αυτό μας οδηγεί σε μια εναλλακτική ιδέα. Τι θα γινόταν αν η σκοτεινή ενέργεια δεν ήταν μια σταθερά, αλλά ένα δυναμικό πεδίο που αλλάζει στον χρόνο και στον χώρο? Οι φυσικοί ονομάζουν αυτή την ιδέα πεμπτουσία. Σκεφτείτε την όχι σαν μια σταθερή πίεση, αλλά σαν μια ουσία που μπορεί να αραιώνει, να πυκνώνει, να εξελίσσεται. Ιδέα για εικόνα. Ένα κυματιστό, ενεργειακό πεδίο που διαπερνά ολόκληρο το σύμπαν, αλλάζοντας χρώμα και ένταση. Αν η σκοτεινή ενέργεια είναι πεμπτουσία, τότε το παρελθόν και το μέλλον του σύμπαντος γίνονται πολύ πιο ενδιαφέροντα. Στο παρελθόν, η πυκνότητά της μπορεί να ήταν διαφορετική, επηρεάζοντας τον τρόπο που το σύμπαν μεγάλωνε. Αυτό θα μπορούσε ενδεχομένως να εξηγήσει την ένταση του Χάμπλ. Η ασυμφωνία στις μετρήσεις δεν θα ήταν λάθος, αλλά μια πραγματική αλλαγή στην κοσμική ιστορία. Ιδέα για εικόνα. Ένα χρονολόγιο του σύμπαντος, όπου η γραμμή της διαστολής δεν είναι ομαλή, αλλά έχει διακυμάνσεις. Πρόσφατες αναλύσεις, που συνδυάζουν δεδομένα από διάφορες πηγές, όπως το Dark Energy Survey, δείχνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Οι ενδείξεις, αν και όχι ακόμη οριστικές, υποδηλώνουν ότι το μοντέλο της σταθερής σκοτεινής ενέργειας ίσως είναι υπερβολικά απλό. Η πραγματικότητα μπορεί να είναι πιο περίπλοκη, πιο δυναμική. Ιδέα για εικόνα. Γραφήματα και διαγράμματα δεδομένων από επιστημονικές έρευνες, με μια καμπύλη που αποκλίνει από την πρόβλεψη. Ας το κάνουμε πιο απλό. Τι σημαίνει αλλάζει συμπεριφορά? Υπάρχουν διάφορα σενάρια. Το ένα είναι η σκοτεινή ενέργεια να γίνεται ισχυρότερη με τον χρόνο. Αυτό θα οδηγούσε σε ένα δραματικό σενάριο που ονομάζεται μεγάλο σχίσμα. Η αποστική δύναμη θα γινόταν τόσο ισχυρή που θα ξέσκιζε τα πάντα. Πρώτα τους γαλαξίες, μετά τα άστρα, τους πλανήτες και στο τέλος τα ίδια τα άτομα. Ιδέα για εικόνα. Μια δραματική απεικόνιση ενός πλανήτη που διαλύεται από μια αόρατη δύναμη. Όμως, τα τελευταία δεδομένα δεν δείχνουν προς τα εκεί. Αντιθέτως, υπονοούν το ακριβώς αντίθετο. Τι θα γινόταν αν η σκοτεινή ενέργεια εξασθενούσε? Τι θα γινόταν αν η δύναμη που επιταχύνει το σύμπαν σιγά-σιγά έχανε την ισχύ της? Αυτό είναι το σενάριο που προκαλεί τον μεγαλύτερο ενθουσιασμό και τις περισσότερες συζητήσεις σήμερα. Ιδέα για εικόνα. Ένα φως που σιγά-σιγά χαμηλώνει την έντασή του μέσα στο σκοτάδι. Εδώ φτάνουμε στην καρδιά της ανατροπής. Αν η σκοτεινή ενέργεια εξασθενεί, τότε η επιτάχυνση της διαστολής θα πρέπει να σταματήσει. Φανταστείτε ένα αυτοκίνητο που πατάει γκάζι. Ξαφνικά, ο οδηγός σηκώνει το πόδι του από το πεντάλ. Το αυτοκίνητο δεν σταματά αμέσως, αλλά πάβει να επιταχύνει. Αυτό μπορεί να συμβαίνει τώρα στο σύμπαν μας. Ιδέα για εικόνα. Ένα ταχύμετρο ενός αυτοκινήτου, όπου η βελόνα σταματά να ανεβαίνει και αρχίζει να πέφτει αργά. Οι παρατηρήσεις δείχνουν ότι αυτή η αλλαγή μπορεί να έχει ήδη ξεκινήσει. Σύμφωνα με ορισμένες ερμηνείες των δεδομένων, η φάση της επιτάχυνσης ίσως φτάνει στο τέλος της. Το σύμπαν, μετά από δισεκατομμύρια χρόνια που πατούσε γκάζι, τώρα αρχίζει να πατάει φρένο. Δεν συρρυκνώνεται ακόμα, αλλά η διαστολή του επιβραδύνεται. Ιδέα για εικόνα. Μια γραφική παράσταση της διαστολής του σύμπαντος που από ανωδική καμπύλη αρχίζει να ισιώνει. Αυτό ανατρέπει τα πάντα. Η ιδέα ενός σύμπαντος που φρενάρει ανοίγει την πόρτα σε εντελώς νέα κοσμικά πεπρωμένα. Η μεγάλη ψύχρα δεν είναι πλέον η μόνη πιθανότητα. Αν η επιβράδυνση συνεχιστεί,
Το σύμπαν θα μπορούσε να φτάσει σε ένα σημείο όπου η διαστολή θα σταματήσει εντελώς. Ιδέα για εικόνα. Το σύμπαν απεικονίζεται σαν ένα κύμα που φτάνει στο υψηλότερο σημείο του και μένει ακίνητο για μια στιγμή. Και τι συμβαίνει μετά? Εδώ οι θεωρίες γίνονται ακόμα πιο συναρπαστικές. Αν η σκοτεινή ενέργεια όχι απλά εξασθενήσει, αλλά γίνει αρνητική, δηλαδή ελκτική, τότε η βαρύτητα θα ξαναπάρει το πάνω χέρι. Και το σύμπαν που κάποτε διαστελόταν θα αρχίσει να συστέλλεται. Ιδέα για εικόνα. Οι γαλαξίες που προηγουμένως απομακρύνονταν αλλάζουν κατεύθυνση και αρχίζουν να πλησιάζουν ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι το σενάριο της μεγάλης σύνθλιψης, το αντίστροφο της μεγάλης έκρηξης. Όλη η ύλη και η ενέργεια του σύμπαντος θα συγκεντρωνόταν και πάλι σε ένα απείρως πυκνό και καυτό σημείο. Ένα δραματικό τέλος, αλλά και μια πιθανή νέα αρχή. Μερικοί φυσικοί πιστεύουν ότι αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια νέα μεγάλη έκρηξη, σε έναν αέναο κύκλο γέννησης και θανάτου. Ιδέα για εικόνα. Ένα animation που δείχνει το σύμπαν να συστέλλεται σε ένα φωτεινό σημείο, το οποίο μετά εκρήγνεται ξανά. Έτσι, η ερώτηση για το αν η σκοτεινή ενέργεια αλλάζει δεν είναι απλά μια ακαδημαϊκή λεπτομέρεια. Είναι το κλειδί για την κατανόηση της απόλυτης μοίρας του κόσμου μας. Από ένα μοναχικό, κρύο μέλλον, περνάμε σε ένα μέλλον γεμάτο πιθανότητες. Στατικό, κυκλικό ή κάτι που δεν έχουμε καν φανταστεί. Ιδέα για εικόνα. Ένα σταυροδρόμι με πινακίδες που δείχνουν διαφορετικά πιθανά μέλλοντα του σύμπαντος. Μεγάλη ψύχρα. Μεγάλη σύνθλιψη. Στατικό σύμπαν. Πρέπει να είμαστε σαφείς. Αυτές οι ιδέες είναι ακόμα στα όρια της επιστήμης. Οι ενδείξεις είναι δελεαστικές, αλλά όχι αποδεδειγμένες. Πολλοί επιστήμονες παραμένουν επιφυλακτικοί. Χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα, καλύτερα τηλεσκόπια και νέες παρατηρήσεις για να επιβεβαιώσουμε αν αυτή η κοσμική αλλαγή είναι πραγματική. Ιδέα για εικόνα. Ένας επιστήμονας που κοιτάζει με σκεπτικισμό έναν πίνακα γεμάτο εξισώσεις και δεδομένα. Και εδώ μπαίνουν στο παιχνίδι τα μελλοντικά παρατηρητήρια. Τηλεσκόπια όπως το Ευκλείδης της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Διαστήματος και το Roman Space Telescope της NASA είναι σχεδιασμένα ακριβώς για αυτόν τον σκοπό. Να χαρτογραφήσουν το σύμπαν με πρωτοφανή ακρίβεια και να μελετήσουν την ιστορία της σκοτεινής ενέργειας. Ιδέα για εικόνα. Εντυπωσιακές εικόνες των νέων διαστημικών τηλεσκοπίων Ευκλείδης και Ρωμάν. Αυτά τα τηλεσκόπια θα μας δώσουν μια πολύ πιο καθαρή εικόνα. Θα μας πούν αν η πυκνότητα της σκοτεινής ενέργειας ήταν πράγματι διαφορετική στο παρελθόν. Η απάντηση που θα δώσουν μπορεί να επιβεβαιώσει το καθιερωμένο μοντέλο ή να τον γκρεμίσει μια για πάντα, ανοίγοντας μια νέα εποχή στην κοσμολογία. Ιδέα για εικόνα. Ένα παζλ του σύμπαντος με τα νέα τηλεσκόπια να προσθέτουν τα κομμάτια που λείπουν. Υπάρχουν και άλλες, πιο ριζοσπαστικές ιδέες. Μήπως η σκοτεινή ενέργεια δεν υπάρχει καθόλου? Μήπως η επιταχυνόμενη διαστολή είναι μια ψευδαίσθηση που προκαλείται από το γεγονός ότι οι νόμοι της βαρύτητας του Αϊνστάιν δεν ισχύουν σε κοσμικές κλίμακες? Αυτές οι θεωρίες τροποποιημένης βαρύτητας είναι πιο ακραίες, αλλά κερδίζουν έδαφος. Ιδέα για εικόνα. Οι εξισώσεις της γενικής σχετικότητας του Αϊνστάιν να σπάνε ή να τροποποιούνται. Αυτό που ζούμε είναι μια πραγματική επιστημονική επανάσταση σε αργή κίνηση. Αμφισβητούμε μια από τις πιο θεμελιώδεις παραδοχές μας για το σύμπαν. Το γεγονός ότι δεν έχουμε τις απαντήσεις δεν είναι αποτυχία. Είναι το πιο συναρπαστικό κομμάτι της επιστήμης. Είναι η απόδειξη ότι υπάρχουν ακόμα τεράστια μυστήρια εκεί έξω που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Ιδέα για εικόνα. Ένας εξερευνητής που στέκεται στην άκρη ενός γκρεμού, κοιτάζοντας μια τεράστια, αχαρτογράφητη ήπειρο. Αυτή η αβεβαιότητα μας κάνει να νιώθουμε ταπεινοί. Για λίγο νομίζαμε ότι είχαμε καταλάβει τη μεγάλη εικόνα. Τώρα συνειδητοποιούμε ότι ήμασταν ίσως μόνο στην αρχή. Η ιστορία του κόσμου δεν είναι μια ευθεία γραμμή προς ένα προκαθορισμένο τέλος. Είναι μια δυναμική ζωντανή αφήγηση που εξελίσσεται. Ιδέα για εικόνα. Ένα αρχαίο βιβλίο που γράφεται ακόμα με τις τελευταίες σελίδες να είναι κενές. Αυτό διαψεύδει και έναν κοινό μύθο, ότι η επιστήμη έχει απαντήσει σε όλα τα μεγάλα ερωτήματα. Η αλήθεια είναι το αντίθετο. Κάθε νέα ανακάλυψη,
Κάθε νέα παρατήρηση δεν κλείνει πόρτες, αλλά ανοίγει δεκάδες νέες. Η σκοτεινή ενέργεια είναι το καλύτερο παράδειγμα. Την ανακαλύψαμε και αντί για απάντηση, μας γέννησε ακόμα περισσότερα, βαθύτερα ερωτήματα. Ιδέα για εικόνα. Μια πόρτα που ανοίγει και αποκαλύπτει έναν ατελείωτο διάδρομο με πολλές άλλες κλειστές πόρτες. Σκεφτείτε τη σημασία αυτού. Η ίδια η φύση του χωροχρόνου, η ουσία της πραγματικότητας, μπορεί να είναι μεταβλητή. Ζούμε σε ένα σύμπαν που δεν είναι στατικό, αλλά αλλάζει συνεχώς τους κανόνες του παιχνιδιού. Αυτή η ιδέα είναι ταυτόχρονα τρομακτική και απίστευτα απελευθερωτική. Ιδέα για εικόνα. Οπτικοποίηση του χωροχρόνου όχι ως σταθερό πλέγμα, αλλά ως ρευστή, μεταβαλλόμενη επιφάνεια. Η έρευνα αυτή μας υπενθυμίζει επίσης τη θέση μας στο σύμπαν. Είμαστε απειροελάχιστοι παρατηρητές πάνω σε έναν μικρό πλανήτη που προσπαθούν να κατανοήσουν ένα δράμα κοσμικών διαστάσεων. Η προσπάθειά μας να αποκωδικοποιήσουμε αυτά τα σήματα από τα βάθη του χρόνου είναι μια από τις πιο ευγενείς αναζητήσεις του είδους μας. Ιδέα για εικόνα. Η Γη να φαίνεται ως μια μικρή κουκκίδα μέσα στην απεραντοσύνη του γαλαξία. Κοιτάζοντας τον νυχτερινό ουρανό, δεν βλέπουμε πια απλά άστρα και γαλαξίες. Βλέπουμε το σκηνικό μιας κοσμικής μάχης. Μιας αιώνιας πάλης ανάμεσα στη βαρύτητα που θέλει να ενώνει και στη σκοτεινή ενέργεια που θέλει να χωρίζει. Και τώρα, μαθαίνουμε ότι ο νικητής αυτής της μάχης μπορεί να μην έχει ακόμη αποφασιστεί. Ιδέα για εικόνα. Μια καλλιτεχνική απεικόνιση της βαρύτητας, μπλε, και της σκοτεινής ενέργειας, κόκκινο, να συγκρούονται σε κοσμική κλίμακα. Η αλλαγή της σκοτεινής ενέργειας, αν επιβεβαιωθεί, θα είναι μια ανακάλυψη στο ίδιο επίπεδο με την ανακάλυψη του Κοπέρνικου ότι η Γη δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος. Θα αλλάξει θεμελιωδώς την αντίληψή μας για την πραγματικότητα και το μέλλον. Βρισκόμαστε στα πρόθυρα μιας τέτοιας στιγμής. Ιδέα για εικόνα. Μια σειρά από εικόνες που δείχνουν τις μεγάλες κοσμολογικές επαναστάσεις, Γη κεντρικό μοντέλο, ήλιος κεντρικό, μεγάλη έκρηξη και τώρα ένα ερωτηματικό. Έτσι, την επόμενη φορά που θα κοιτάξετε ψηλά, θυμηθείτε. Αυτή η γαλήνια αιώνια εικόνα είναι μια ψευδαίσθηση. Εκεί έξω, στις μεγαλύτερες κλίμακες, το σύμπαν ζει και αναπνέει. Και ίσως, αυτή ακριβώς τη στιγμή, να παίρνει μια βαθιά ανάσα, ετοιμάζοντας την επόμενη, απρόβλεπτη κίνησή του στην αιώνια σκακέρα του χρόνου. Ιδέα για εικόνα. Ένα εντυπωσιακό time-lapse του νυχτερινού ουρανού με τα άστρα να περιστρέφονται, τονίζοντας την κίνηση και τη δυναμική του σύμπαντος. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του κοσμικού ταξιδιού, αλλά στην πραγματικότητα βρισκόμαστε σε μια νέα αρχή. Η βεβαιότητα ενός αιώνια επιταχυνόμενου σύμπαντος δίνει τη θέση της σε ένα συναρπαστικό μυστήριο. Η σκοτεινή ενέργεια, ο μεγάλος αρχιτέκτονας του πεπρωμένου μας, ίσως δεν είναι η σταθερή δύναμη που νομίζαμε. Ίσως το σύμπαν να παίρνει μια βαθιά ανάσα πριν αλλάξει πορεία. Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας στα όρια της γνώσης. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι. Και τώρα, η ερώτηση είναι για εσάς. Ποιο πιστεύετε ότι θα είναι το επόμενο κεφάλαιο στην ιστορία του σύμπαντος?